No, pierwszy się rzucił, rozumiesz? Zaczął całą Είναι μεγάλη γιορτή της χριστιανοσύνης, είναι ευλογία να έχουμε την υγειά μας, να μπορούμε να πέφτουμε και να δίνει ο Θεός σε όλους υγεία και εργασία να έχουν. Ήταν μια πάρα πολύ καλή μέρα για Θεοφάνεια. Ήρθε πάρα πολλοί κόσμος, βοήθησε και ανθρώπους που δεν είναι χειμερινοί κολυμβητές για να πέσουν και πήγαν όλα καλά.